σας σε ακόμα ένα βίντεο στο κανάλι μας, το Breads and Muscles. Μπράβο, το μάθες. Λοιπόν, είμαστε εδώ στο Circus Strongman και ήρθαμε να πάρουμε συνέντευξη από διάφορους αθλητές που κάνουν κανονικά άλλα αθλήματα και έρχονται εδώ και προπονούν και τον Strongman. 3, 2, 1. Λοιπόν, έχουμε εδώ τον Μάνο. Μάλιστα, Μάνο μου, τι άθλημα κάνεις? Μικρόφωνο σε μένα. Κάνω δισκοβολία, στίβο. Μάλιστα, και τι κάνεις εδώ στο Circus Strongman? Προσπαθώ να δυναμώσω λίγο την πλάτη μου, γιατί είχα θέματα με τη μέση και με έχει βοηθήσει πάρα πολύ και ο Γιάννης και τα παιδιά. Και πραγματικά έχω δυναμώσει πάρα πολύ. Με βλέπεις τώρα που είμαι εξαπλωμένος, γενικά είμαι δυνατόλης. Θα σε δούμε και όρθιο για σήκω. Sorry για τις κραυγές, είναι απαραίτητες για να σηκωθείς. Τι ύψος έχεις? 99,5. Το μισό, ναι. Και τι θα. Όπα, ρε, εδώ έχει λακκούβα. Και τι θα μας δείξει σήμερα? Πες μου, τι θες να κάνουμε, θες να κάνουμε μια 117 πέτρα? Κάντι, ναι. Μία 117 πέτρα. That was it. That was all. Προχώρα! Λοιπόν, είσαι ο. Λεωνίδας. Και ποιο είναι το άθλημά σου? Powerlifter. Και τι ήρθες να κάνεις εδώ στο Circus? Ήρθα να κάνω strongman. Και τι ασκήσεις κάνεις στο Strongman? Έχω ξεκινήσει με λίγα deadlift, μετά θα συνεχίσω με Atlas Stone και θα τελειώσω με carry, με suitcase carry. Θα μας δείξεις κάποια άσκηση? Μπαίνω τώρα στα 200. Στα deadlift. Στα deadlift. Ωραία, θα σε δούμε στα deadlift. Λοιπόν, είμαστε εδώ με το φίλο μας τον Παναγιώτη Περετή. και τι άθλημα κάνεις? Τώρα κάνω strongman, γενικά κάνω powerlifting. Κάνω powerlifting αγωνιστικά περίπου τα 9 τελευταία χρόνια, από το 2014. Οπότε μετά από 9 χρόνια συνεχούς παρουσίας σε αυτό το άθλημα, είπα να κάνω έτσι λίγο κάτι διαφορετικό που να έχει κάποια στοιχεία από το κομμάτι του powerlifting και της προπόνησης δύναμης, αλλά να είναι και κάτι λίγο πιο διασκεδαστικό, να με βγάζει λίγο έξω από τα νερά μου και να με προκαλεί τέλος πάντων με διάφορους καινούριους τρόπους να γίνω καλύτερος. Θα μας δείξεις καμιά άσκηση strongman σήμερα? Τώρα στην κατάσταση που είμαι εδώ, δυστυχώς μόλις τέλειωσα την προπόνηση και έκανα κάτι farmer's walk που κουβαλάς τέλος πάντων ένα πολύ μεγάλο φορτίο και τρέχεις και αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να κουνηθώ, ήταν η τελευταία μου άσκηση, οπότε λυπάμαι. Θα στείλω στο Λεωνίδα κάποια βίντεο, αν είναι. Το χάσαμε, κρίμα. Χάσατε. Λοιπόν, είμαστε εδώ με τον Πανάση. και τι άθλημα κάνεις? Δεν κάνω κάτι συγκεκριμένο, υβριδικός αθλητής είμαι, ασχολούμαι με διάφορα πράγματα. Strongman, weighted calisthenics, τρέξιμο, πινακία, διάφορα. Πολλά. Και εδώ τι ήρθες να κάνεις στο Strongman? Να δυναμώσω, να δοκιμάσω διάφορες ασκήσεις που δεν είχα δοκιμάσει και να δοκιμάσω κανένα event, να δω σε τι επίπεδα είμαι. Και ποια είναι η αγαπημένη σου άσκηση? Log press. Και τι μπορείς να μας δείξεις τώρα που σε προλάβαμε λίγο πριν φύγεις? Κάτι άκυρο είναι αυτό. Κατακόρυφο, push press. Από την προηγούμενη καριέρα σου στα καλλισθενικά. Ωραία, άλλη να σε δούμε. Hey, op. Σφίξε φτερά και πήγαινε. Και πέτα. Όχι ρε. Ψέμα. Πάμε. Yes. Έτσι.
Το κράτος ο Φέδρο είναι σωστό. Ο Blades θέλει κατευθείαν. Ωραίος, ωραίος. Πάμε. Το θέμα ξέρεις ποιο είναι, ότι άμα τα αφήσετε, δηλαδή για να τους περπατήσεις, κάπου εκεί πέρα στη μέση που θα σε καταλήξει το κρύο σου, θα φύγουμε είναι αυτό. Πώς θα κάνεις, αν το δοκιμάσουμε μπρος πίσω. Όχι, Θα έχεις εδώ. Ναι, για κάτω. Άμα κάτσε. Όχι. Και με στρας για να μην... Βάλτε για να δούμε άμα μπορείς να πας εδώ. Όχι, Τι ωραία που γράφει. κρατήσου. ωραίος ο Φέδρο. Περίμενε, λοιπόν. Άρα... Μότο Χριστό. Μότο Χριστό. Το έχουμε. Ναι. Έρχεσαι συχνά εδώ. Δεύτερη φορά. Δεύτερη. Ποιο είναι το αγαπημένο σου χρώμα? Μπλε. Ποιο είναι το αγαπημένο σου ζωάκι? Σκυλιά. Ποιο είναι το αγαπημένο? Πάτησα την κάλτσα μου. Κάνω zoom στην κάλτσα. Ποιο πάτησες? Εντάξει ρε, πήγατε 3 μέτρα. Όχι. 2,5. Κάντε like, κάντε subscribe στο κανάλι μας, comment, share, καμπανάκι και τι άλλο.